Ταινίση με τη φίλη μου την Μίμη, που ήρθα να την υποστηρίξω για αυτή τη μεγάλη καλοσύνη και την αγάπη που δείχνει στην κυρία Νταϊάν. Δυνατές γυναίκες, δημιουργικές, που πρέπει πάντα να είναι όλες μαζί ενωμένες. Fichtenberg and your family in the birthplace of her mother. Η Θεσσαλονίκη είναι πραγματικά περήφανη γιατί ξεκινά μία περίοδο εξωστρέφειας προσπαθώντας να έρθει σε επαφή και να γνωρίσει ανθρώπους που ξεκίνησαν από εδώ. Η δική τους ταυτότητα είναι και πρέσβης ή πρέσβυρα εμπροκειμένου της Ελλάδος στο εξωτερικό. Και είναι για μας πάρα πολύ σημαντικό ότι υποδεχόμαστε την κυρία Φίρστερμπεργκ σε ένα κτίριο, όπως έλεγα και προηγουμένως, εμβληματικό, ιστορικό. Εδώ ήταν το διοικητήριο των Οθωμανών και κτίστηκε το 1891. Εδώ, σε αυτό το γραφείο, συνομολογήθηκαν οι όροι της παραδόσεως της Θεσσαλονίκης από τους Οθωμανούς στους Έλληνες. Για μας είναι πραγματικά τιμή μεγάλη. Να ευχαριστήσω μια άλλη κυρία, την γνωστή πρωταγωνίστριά μας, την Μιμή την Ταινίση, που μπορεί... του Βυζαντίου η Θεσσαλονίκη ήταν πάντοτε η συμβασιλεύουσα πόλη. Όμως ποτέ. Το λέω αυτό λοιπόν προέρχεται όταν απελευθερώθηκε η Θεσσαλονίκη. Diane to the city, welcome family, welcome friends of Diane. Επειδή το θέατρο ξεχνιέται, όσο δυνατό και να είναι, λυπάμαι που το λέω αυτό, κυρία Γαλιλαίο μου, που έχουμε κάνει τέτοιες τεράστιες επιτυχίες στο Μέγαρο, πρέπει να κάνουμε τις ταινίες, πρέπει να κάνουμε τις σειρές για να μένει αυτό που φτιάξαμε. Όταν λοιπόν άρχισα να γράφω για τη Θεσσαλονίκη και για την ιστορία του Μεσοπολέμου, πάλι στο προσκήνιο στο μυαλό μου ήρθανε οι μητέρες Diane, the mothers, madre, μάνες. Πάντα ήταν η μάνα μπροστά. Πώς φέρθηκε μια πρόσφυγα Ελληνίδα ή Αρμένισσα που ήρθε εδώ? Πώς φέρθηκε μετά το ολοκαύτωμα μια μάνα Εβραία? Think your mom is somewhere near us, above us, watching you, and she's very proud you are here in her city. How to live together, and that is what I believe in. I believe that's what you believe in, and that's what we are celebrating tonight. So I'm very honored that you welcome me in my mother's hometown. She was born a little bit more than 100 years ago. Και η μητέρα σας αγκαλιάζει με αγάπη. Θεσσαλονίκη, Οκτώβριος 2000. Μπράβο.